Πιο πολλά μαθαίνεις για κάποιον παίζοντας μαζί του μισή ώρα, παρά μιλώντας μαζί του μια ολόκληρη μέρα. Το παιχνίδι είναι ο αγαπημένος τρόπος του ανθρώπινου εγκεφάλου να μαθαίνει και να εξερευνά τη ζωή. Όταν παίζουμε, είναι ενεργός ο υπόκαμπος, το τμήμα εκείνο στον εγκέφαλο που κατοικεί η μνήμη, η δημιουργικότητα και η πρόσβαση στη μάθηση. Είναι μια ερωτελεστία το παιχνίδι, μια τέχνη που πάει πολύ πέρα από το να περνάς απλώς καλά και να διασκεδάζεις. Για κάθε παιδί, αλλά και το εσωτερικό παιδί του κάθε ενήλικα, το παιχνίδι είναι μια εκπαίδευση για τη στρατηγική σκέψη, την ανάληψη ρίσκων, την ανίχνευση και τη διαχείριση των ορίων, την κοινωνικοποίηση και τη συναισθηματική επίγνωση. Για τα παιδιά το παιχνίδι είναι μια πολύ σοβαρή διαδικασία και μάλιστα είναι ένα συνεχές μάθημα για κάθε ενήλικα, στο πώς μπορεί από τα παιδιά να μάθει να είναι απόλυτα σοβαρός, χαρούμενος αλλά καθόλου σοβαροφανής. Είναι η σπουδαιότερη εκπαίδευση που μπορεί να λάβει κάποιος για να προετοιμαστεί για τη ζωή του. Το μεγάλο παιχνίδι. Υπάρχει ένα σημαντικός όγκος ερευνών που είναι ενδεικτικές και που σχετίζονται για το παιχνίδι των παιδιών, αλλά και τις πτυχές του ως προς τη μάθηση και την ανάπτυξη. Αυτά τα στοιχεία περιλαμβάνουν πολυετείς διεθνείς μελέτες και έρευνες στην εξελικτική και αναπτυξιακή ψυχολογία, στην ανθρωπολογία, την ευρωεπιστήμη καθώς και τις παιδαγωγικές επιστήμες. Είμαι η Μαριάννα Αντωνακάκη και σας προσκαλώ στις 20 Φεβρουαρίου στις 7 η ώρα το απόγευμα ώρα Ελλάδας για να παίξουμε. Δεν είναι εφιολόγημα, αφού βρίσκομαι εδώ με την ιδιότητά μου ως δημιουργός του Now Let's Play, ενός συνθετικού μοντέλου για παιδικό, γονεϊκό και εκπαιδευτικό πρωτόκολλο, αναγνωρισμένο και κατοχυρωμένο ως πρωτότυπη έρευνα σε συμβουλευτικό και θεραπευτικό πεδίο, με εξειδίκευση στα Neurolinguistics, στο Ηνωμένο Βασίλειο, την Ελλάδα και την Ευρώπη. Οι μεταπτυχιακές μου σπουδές είναι στη γραφική ψυχοθεραπεία και στην ψυχοθεραπεία μέσω ειδικού παιχνιδιού. Είμαι τραυματοθεραπεύτρια, σύμβουλος και εκπαιδεύτρια στο μετατραυματικό στρες, σύμβουλος διάγνωσης διαταραχών για βρέφη, photo and art therapist, καθώς και mindset trainer and consultant. Όμως αυτό το ρόλο, αν και τον δυνάμωσα επιστημονικά μέσα από τις σπουδές μου, τον ακολούθησα ως κάλεσμα μέσα από τα δύσκολα προσωπικά μου παιδικά βιώματα και μέσα από το δώρο του να γίνω ίδια γονιός και κάπου εκεί στην ενήλικη ζωή μου, λίγο πιο δουλεμένη πια, να συμπεριλάβω και το εσωτερικό παιδί. Το παιχνίδι θεωρώ πως είναι η κατάσταση στην οποία ο άνθρωπος συνδέεται με τη ζώνη της αριστείας του, όχι της τελειότητας, διότι αυτή ευτυχώς δεν υπάρχει. Το εύρος του παιχνιδιού στη ζωή μας μπορεί να είναι από επικοινωνία και ανάπτυξη για το σώμα και το νου, για τα συναισθήματά μας, μέχρι και το ίδιο το κοινωνήν και το φέρεστε. Να είναι η χαρά της ζωής, της δύναμης της δημιουργίας εκ του μειόντος, της σύνδεσης με τον εαυτό μας και με τους άλλους, της θρέψης και σαφώς να είναι το θεμέλιο της ασφάλειας και της αυτοπεποίθησης. Μπορεί όμως να γίνει και θεραπεία, να είναι η επούλωση ενός τραύματος, η εμπιστοσύνη που ξανακερδίθηκε, ένα καλό ή και ένα όχι τόσο καλό μοντέλο του κόσμου μας, όπως τον αντιλαμβανόμαστε και όπως τον ζούμε εμείς οι ίδιοι. Για τα παιδιά είναι και θα έπρεπε να είναι απαραίτητο. Δουλεύοντας συμβουλευτικά όμως και με ενήλικες επιχειρήσεις, μετά από αρκετά χρόνια, παρατήρησα την αβίαστη ροή με την οποία αντιλεί υλικό από τον εαυτό του και το περιβάλλον του ένας άνθρωπος, όταν συνδέεται με αυτήν ακριβώς την πτυχή του παιχνιδιού. Συνδέεται με την πτυχή του μη γνωσιακού, του φαντασιακού, με αυτό το οποίο όμως παράλληλα έχει δομή, έχει σοφία, έχει επιστήμη και νόημα πίσω του. Πώς θα μπορούσα να μιλώ για Now Let's Play αν δεν σας προσκαλούσα σε ένα ραντεβού για να παίξουμε και με τον πιο ευχάριστο τρόπο να εξελιχθούμε και να συνδεθούμε, να επιτύχουμε και να ευτυχήσουμε, να συνεννοηθούμε και να χαρούμε. Το Now Let's Play μας φέρνει στην κατάσταση του Imagineering, όπως είπε ο Walt Disney, στο συνδυασμό του Imagination και του Engineering, δηλαδή στη δική μας άριστη μηχανολογία της φαντασίας. Με το συνειδητό και το ασυνείδητό μας σε χορευτική ισορροπία γινόμαστε entertained, η εκπαίδευση δηλαδή της χαράς για το μέλλον μας. Και στη συνάντησή μας αυτή, στο Leading Minds, θα μιλήσουμε τόσο για το μοντέλο Now Let's Play, όσο και για την πιστοποίηση σε αυτό για όσους εργάζονται με βρεφικούς, παιδικούς και εφηβικούς πληθυσμούς. Now Let's Play λοιπόν, γιατί με αυτόν ακριβώς τον τρόπο γινόμαστε entertained, εμείς, τα παιδιά μας και το μέλλον μας.